Hello guys, και τώρα θα παίξουμε επιτέλους το Clash Royale Mode. Πάμε να παίξουμε ένα Super Mario. Legendary λέτε? Και ναι, Legendary θα είναι. 3 levels θα κάνω το Lumberjack. Πάμε να παίξουμε ένα match. Κάθε φορά που κερδίζω match ή χάνω, μου δίνει Legendary Chest, οπότε είναι πολύ ωραίο αυτό. Έχω level 2 τον Inferno Dragon. Θα νιαμώσω σιγά σιγά. Όταν παίζω δεν μιλάω, σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο λέω. Όταν παίζω δεν μιλάω. Γι' αυτό είμαι λίγο αφρίμενος και λέω άλλα τον άλλον. Και μου κάνει πολύ καλή επίθεση αυτός εδώ. Παίζουν εδώ μεταξύ, δεν είναι, παίζουν αυτό που το κάναν και εκείνη hack. Βασικά mode, γι' αυτό παίζουμε. Αντίον παίζουμε αυτόν. Αφήστε το trainer switch. Και εγώ ας πούμε είναι εξειδημασία από αυτό που έβαλα. Αλλά θα βάλει trainer κάτι. Δεν θα βάλει το κανονικό μου όνομα όπως είναι. Γι' αυτό παίζω κανονικό άνθρωπο. Είναι πολύ καλός αυτός που παίζω. Level 12 είναι. Είμαι level 9. Αυτός παίζει περίπου με ισχύες κάστες με εμένα. Όποιος θέλει να μάθει το link θα του το πω, αλλά γράψτε μου κάτω στα comment ποιο είναι, αν θέλετε αν θέλετε να σας πω το link, γράψτε μου τα κάτω στα comment αυτά. Δεν ξέρω ποιος θα νικήσει, προς το παρόν νικάω εγώ, αλλά μου κάνει μια καλή επίθεση. Νίκησα εγώ με ένα lava account και ένα hawk. Πολύ ωραία. Μου δείχνει ότι θα πάρω silver chest, αλλά θα πάρω legendary chest. Και θα το ανοίξω. Lock. Θα προσπαθήσουμε να πάρουμε level 3 τον Electro Wizard. Είναι πολύ καλό level 3. Θα ανοίξουμε για άλλο Super Magical. Πήραμε lava account. Να υπάρχουν οι παίκτες που ακόμα να βγουν στο Clash Royale το κανονικό, όπως η Archer Queen που δεν υπάρχει στο Clash Royale το κανονικό, Nightwish ακόμα να βγει και το Healer ακόμα να βγει. Θα πάρουμε πάνω level. Βασικά θα βγει σε 3 μέρες. Το Heal. Πώς το λέει ζωή για μένα, θα το πω στα ελληνικά. Και την έχω level 7 ήδη. Δεν θέλω να έχω hawk, θα το φύγω το hawk και θα βάλω στη θέση του ένα legendary.
το οποίο θα είναι Nightwatch. Τώρα πάμε level 4 και 3 το δεύτερο βίντεο. Τώρα θα πάει πρώτα η Archer Queen level 3. Και τα μπάτσα ακόμα να βγουνε και τα έχω εδώ. Το level 3 το Sparky. Δεν μου δίνει ελευθερία και δεν ξέρω γιατί. Να τον. Μόλις το δω. Θα χτίσει ένα βίντεο με λεγοντάρι για Clash Royale, το ξέρω στο Ζάρεβι. Μετά θα πάρει στο κλίνι. Πάμε ένα τάκ. Τι είναι αυτό? Παίζω ένα level 7. Πάμε να νικήσουμε. Ένα show από εκεί. Δεύτερη Matrix. Και από εδώ αυτό είναι ένα show. Δεν θα υπάρχει ένα show. Και θα το πω. Εδώ είναι το στήμα. Όμως τώρα που στο παιχνίδι είναι εδώ, το οποίο δεν θέλω να μπει κάποιος ανοίγει. Στο πολύ κλείστε. Για λέει εκείνες καρτέλες. Yes, θα πάω λίγο για τον Στενοδράκα. Και level 3 το Lava Hound.
Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Δεν ξέρω αν σας άρεσε. Σας άρεσε, κάντε ένα subscribe στο κανάλι μου και ένα like. Σας ευχαριστώ πολύ. Άντε για τώρα. Θα δούμε στο επόμενο βίντεο.